Γεια σας, Rigasprostudio.com. Θα σας ανακοινώσουμε το δεύτερο διαγωνισμό. Εμείς τον ανεβάσαμε τώρα, αλλά θα είναι μετά τις δηλαδή θα γίνει 1η του άλλου μήνα. Και θα τελειώσει βέβαια μετά από 1 μήνα. Πρέπει να κάνετε like στη σελίδα μας στο Facebook, θα υπάρχει σχετικό link από κάτω. Και πρέπει να ανεβάσετε και ένα βίντεο. Αυτός που θα ανεβάσει βίντεο και έχει τα περισσότερα like παίρνει μια standard bicycle κόκκινη, μια standard bicycle μπλε και άλλη μια standard bicycle μπλε. Ο νικητής με το καλύτερο βίντεο που θα κρίνουμε εμείς παίρνει μια τάλιχο μπλε και άλλη μια τάλιχο μπλε. Βέβαια δεν θα πάρει αυτές είναι παλιές, απλά εμείς θα δώσουμε άλλες. Δείξαμε αυτές τώρα. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Rigasprostudio.com